Πολλοί Θεσσαλονικείς επιλέγουν και φέτος το καλοκαίρι να μοιραστούν τα μπάνια τους σε πισίνες ξενοδοχείων μαζί με τους ξένους και Έλληνες τουρίστες που διαμένουν σε αυτά. Εγώ καθημερινά βρίσκομαι εδώ πέρα στην πισίνα από την ώρα που ανοίγει μέχρι την ώρα που κλείνει και ο ρόλος μου είναι να προσέχω ότι όλοι είναι ασφαλείς. Να επιτηρώ ότι τηρούμε όλους τους κανόνες και ότι άμα χρειαστεί κάποιος τη βοήθειά μου ή οτιδήποτε θα είμαι εδώ πέρα για να προσφέρω τις υπηρεσίες μου. Έχουμε καλές τιμές, είμαστε ανοιχτά καθημερινά. Η πισίνα λειτουργεί από 11 μέχρι 7 και είναι όλοι στους Θεσσαλονίκη που έρχονται να κάνουν μπάνιο. Στις πισίνες οι λουόμενοι θα πρέπει να τηρούν αυστηρά τους κανόνες χρήσης τους, όπως την απαγόρευση βουτιών, την αποφυγή πολύ ωρής έκθεσης στον ήλιο και την κατανάλωση αλκοόλ. Οι συμβουλές που δίνουμε είναι εντάξει, να μην έχει καταναλωθεί κάποιο βαρύ γεύμα πριν μπουν στο νερό, γενικότερα να φοράμε πάντα αντιλιακό, να μην είμαστε πάρα πολλή ώρα στον ήλιο και γενικότερα να προσέχουμε λίγο. Ας πούμε απαγορεύονται οι βουτιές, το να τρέχουμε όταν είναι βρεγμένο το πάτωμα, γενικότερα να τηρούμε τους κανόνες ασφαλείας που έχουμε στον χώρο. Οι τιμές διαφέρουν στις καθημερινές από το Σαββατοκύριακο, που οι μειωμένες τιμές ισχύουν συνήθως μεταξύ Δευτέρας και Παρασκευής. Από Δευτέρα μέχρι την Πέμπτη είναι 11 ευρώ με ένα μπουκάλι νερό, αναψύκτικα. Παρασκευή Σαββατοκύριακο 14 ευρώ, πάλι με νεράκι και αναψύκτικα. Σε όλες τις πισίνες των κεντρικών ξενοδοχείων της Θεσσαλονίκης υπάρχουν ναυαγοσώστες και αυστηρές οδηγίες και κανόνες χρήσης τους για αποφυγή δυσάρεστων περιστατικών. Μειωμένος κατά 30 με 40% ήταν ο τζίρος των καταστημάτων.